Θα πάμε να δούμε το τι ακριβώς έγινε χθες στο ξενοδοχείο Μινώα Παλάς στον Πλατανιά, όπου η Βίρτ Ελλάς, ερχόμενη στην Κρήτη, έδωσε τη δυνατότητα στους φίλους της, στους πελάτες της, να γνωρίσουν τα εξαιρετικής ποιότητας προϊόντα. Όλες τις προηγούμενες ημέρες σας ενημερώναμε για αυτήν τη σημαντική πρωτοβουλία από τη Βίρτ Ελλάς. Την Παρασκευή και το Σάββατο θα βρίσκεται στον κήπο των Αισθήσεων στο Ηράκλειο. Και πάμε να δούμε τι ακριβώς συνέβη χθες στο Μινώα Παλά στον Πλατανιά, γιατί ο φακός της Κρήτη TV ήταν εκεί. Εδώ και 35 χρόνια η εταιρεία Βίρτ Ελλάς στέκεται επάξια δίπλα στους συνεργάτες της, προσφέροντας απαράμιλη ποιότητα σε συνδυασμό με τη συνεχή τεχνολογική εξέλιξη των προϊόντων της. Δίνουμε λύσεις καθημερινά στους συνεργάτες μας, καθώς τους επισκεπτόμαστε με μια δύναμη πωλήσεων άνω των 140 πολιτών σε καθημερινή βάση. Από όλα των ειδών τα εργαλεία, από εργαλεία χειρός, εργαλεία μπαταρίας, εργαλεία ρεύματος, δίνοντας πάρα πολλές λύσεις στους επαγγελματίες, επίσης σε μια πλήρη σειρά λιπαντικών, μια πλήρη γκάμα αντιψυκτικών, αντισκοριακά και οτιδήποτε άλλο μπορεί να βοηθήσει τον επαγγελματία μέσα στην καθημερινότητά του. Στους φιλόξενους χώρους του Μινώα Παλά στον Πλατανιά Χανίων, το κοινό μπόρεσε να περιεργαστεί από κοντά πάνω από 1.800 προϊόντα της Βίρτ, παρακολούθησε επιδείξεις και, όπως σε όλες τις εκθέσεις ανά την Ελλάδα, συμμετείχε σε κληρώσεις με πλούσια δώρα. Θα σας παρουσιάσουμε ένα βύσμα από πολυαμιδίου, το Zebra Shark, το οποίο αποτελεί παγκόσμια ευρεσιτεχνία της εταιρείας μας. Είναι κατασκευασμένο από πολυαμίδιο υψηλής αντοχής και το πλεονέκτημά του είναι ότι μπορεί να πιάσει σε διάφορες επιφάνειες. Σε 3 διαφορετικές επιφάνειες, όπως είναι μπετό, σαθρό μπετό και στο κενό του τούβλου ή ακόμα και στην περίπτωση γυψοσανίδας. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά εκτονώνει το βύσμα, όπως είναι στην περίπτωση του μπετού ας πούμε. Στην περίπτωση του σαθρού μπετού βλέπουμε πώς εκτονώνει και ακόμα και στην περίπτωση όταν πέσει στο κενό του τούβλου ή στη γυψοσανίδα. Ξεχωριστή θέση στις τεχνολογικές καινοτομίες της Βίρτ κατέχει και ο χώρος του αυτοκινήτου με προϊόντα αιχμής που διασφαλίζουν τις ύψιστες και ποιοτικές επιδόσεις των αυτοκινήτων. Η ποιότητα και η εξέλιξη των προϊόντων είναι επιβεβλημένη, διότι όπως πάμε πάντα σύμφωνα με την τεχνολογία, είμαστε μια καινοτόμος εταιρεία η οποία προσπαθούμε μέσα από συνεχείς καινούργιες λύσεις να δίνουμε εναλλακτικές και βοήθειες στους συνεργάτες μας. Παίρνει το φρέον 1, 2, 3, 4, είναι καινούργια τεχνολογία φρέον. Το μηχάνημα είναι πλήρως αυτόματο, με συγκεκριμένα data για κάθε αυτοκίνητο. Μπορεί να προσθέσει λάδι, μπορεί να προσθέσει φόσφορο για να μπορέσουμε να διαβάσουμε διαρροές. Επόμενα ραντεβού με τη Βίρτ στην Κρήτη την Παρασκευή 13 Μαΐου 4 με 10 και το Σάββατο 14 Μαΐου 10 με 4 στο κτήμα Κήπος των Αισθήσεων στις Μαλάδες Ηρακλείου. Έχω ένα γράσο που είναι για γρανάζια μαύρο με γραφίτι, πολύ βαριά βρωμιά. Δείχνουμε λίγο στο χέρι. Από τη μια μεριά είναι άγριο με κόκκους για να μπορεί να καθαρίσει τη βρωμιά. Είμαστε έξω, κάνουμε μια δεύτερη φορά. Έχει καθαρίσει τελείως. Δεν χρειάζεται να το ξεπλύνουμε. Το πλεονέκτημα της εταιρείας μας είναι οι άνθρωποι της. Οι άνθρωποι της που πρεσβεύουν την ποιότητα, επιδιώκοντας τη συνεργασία με τους συνεργάτες μας, θέλοντάς τους να τους προσφέρουμε ποιοτικά προϊόντα σε ανταγωνιστικές τιμές. Θα σας πω και να το επαναλάβω ότι η Βίρτ Ελλάς θα βρίσκεται την Παρασκευή και το Σάββατο εδώ στο Ηράκλειο σε 2 σημαντικές εκδηλώσεις στον κήπο των Αισθήσεων.